Όταν μιλάμε για best sellers στα σκούτερ, τα Skiptra κρατάει SIM και το πιο επιτυχημένο μοντέλο της είναι το SIM Symphony ST στα 125 και 200 κυβικά. Μπροστά μας έχουμε το 125, το οποίο η σχέση ποιότητας-τιμής το κατατάσσει ανάμεσα στις κορυφαίες επιλογές της Α1 κατηγορίας. Για το 2025 αποκτά μάλιστα και σύστημα traction control, αποτρέποντας επικίνδυνες καταστάσεις σε ολισθηρές συνθήκες, ενώ είναι πλέον LED και τα flash εκτός από τους προβολείς. Είναι εξοπλισμένο με έναν μονοκύλινδρο υδρόψυκτο κινητήρα 125 κυβικών εκατοστών με απόδοση 12,6 ύπων και 11,5 νιωτόμετρα ροπής. Ο ψεκασμός της Continental εγγυάται χαμηλή κατανάλωση, ενώ η τοποθέτηση της τάπας του ρεζερβουάρ στην ποδιά κάνει τον ανεφοδιασμό παιχνιδάκι. Παράλληλα, η τοποθέτηση του ρεζερβουάρ κάτω από το πάτωμα δίνει μια καλύτερη κατανομή βάρους και άρα μια καλύτερη οδηγική συμπεριφορά, ενώ η τροχή 16 και 14 ιντσών εμπρός-πίσω προσφέρουν άνεση και μια εξαιρετική ποιότητα κύλησης μέσα στην πόλη. Στις αναρτήσεις υπάρχει ένα τηλεσκοπικό πυρούνι εμπρός και διπλά αμορτισέρ πίσω με ρυθμιζόμενη προφόρτιση, αμφότερα με διαδρομές στα 100 και 78 χιλιοστά. Ενώ κάτω από τη σέλα υπάρχει ένας αποθηκευτικός χώρος 31 λίτρων, όπου θα χωρέσεις άνετα ένα full face κράνος και ένα jet. Το μοντέλο έχει επίσης κεντρική σχάρα, επίπεδο πάτωμα φυσικά και γάντζο στην ποδιά, όπως επίσης και μια ευανάγνωστη LCD οθόνη, η οποία είναι νέα. Αυτό είναι λοιπόν το νέο SIM Symphony ST125, το οποίο μπορεί να γίνει ο καλύτερός σου αστικός σύντροφος.